ρε μου. Πειράξε το πρόσωπο. Yeah, of course. Αλλά αυτό είναι σημάδι, το πήγε. Κάτσε τώρα. Maybe μη με ξαναπάρεις στο κινητό. Λοιπόν, κάτσε για να μην μας πνίξει. Τέλεια. So, guys. Λοιπόν, κάτσε να το βρούμε. Αντιγραφή, επικόλληση. Για κάτσε τώρα ένα λεπτό. Ωραία. Περίμενα. So, λοιπόν, εγώ έχω βάλει καστορέλαιο κεραέλαιο γαμώτη, λοιπόν, να το πω κάθε φορά. Και θέλω να μου προτείνετε λάδια για τα μαλλιά που κάνουν καλό να μακρύνουν το μαλλί. Γράψτε. Λοιπόν, κάτσε να βάλω λίγο μουσικούλα. Της Pantene, παιδιά, είναι για να το βάλω, ξέρω, για την προστασία, ξέρω εγώ. Δηλαδή της Pantene είναι για να το... δεν είναι για να το βάλω στη ρίζα. Είναι, νομίζω, βασικά και το καστορέλαιο είναι βαρύ για τη ρίζα. Αλλά δεν ξέρω. Για μου γράψτε. Δείτε, εγώ τώρα έχω βάλει ένα απλό καστορέλαιο, ξέρω εγώ, από το φαρμακείο βάση, αλλά το έχω καιρό, βέβαια, δεν ξέρω τώρα αν λύγει ή επειδή είναι σαν κάπως πληκτό. Και έχω βάλει στις άκρες αυτό εδώ πέρα. Θέλω έτσι να είναι πολύ μαλακές οι άκρες. CB Hair by... Ναι, το καστορέλαιο όμως είναι για τη ρίζα, φαντάζομαι, και εγώ βάζω μόνο εδώ, ξέρω εγώ. Βάζω καστορέλαιο μόνο στη ρίζα, όχι στις άκρες, έτσι. Έχω βάλει πολύ λαδάκι Pantene εδώ πέρα. Κοίτα, είναι πάρα πολύ πιχτό, δηλαδή ίσα που κάνω έτσι και μπορώ να κάνω αυτό, είναι πολύ πιχτό. Α, ναι, δεν ξέρω αυτή την εταιρεία, ένα γκρι με κόκκινο, δεν είναι packaging. My queenie!